Αγαπητές συμπολίτισσες και αγαπητοί συμπολίτες, απευθύνω το θερμό μου χαιρετισμό, έστω και από απόσταση, στα εγγένεια της 11ης Πανελλήνιας Έκθεσης και της Εμποροπανήγυρης Άρτας. Καλησπέρα, πώς σε λένε? Γεια σας, είμαι η Ιωάννα. Από πού μας έρχεσαι? Έρχομαι από τα Γιάννενα. Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου με το περίπτερο και το τι δοκίμασες. Το περίπτερο είναι καταπληκτικό. Έχει πάρα πολλές δραστηριότητες να κάνεις. Το αγαπημένο μου, να σας πω την αλήθεια, ήταν αυτό το Fruit Ninja. Είναι καταπληκτικό, ειδικά αν έχεις μεγαλώσει κιόλας με αυτό το παιχνίδι. Και πρέπει να το δοκιμάσετε οπωσδήποτε. Ο προσομοιωτής μας, η επαυξημένη πραγματικότητα, πώς σου φάνηκε? Η αλήθεια είναι ότι πρώτη φορά το δοκίμασα αυτό. Ήταν τέλειο. Μπορούσες να ζωγραφίσεις μέσα, έξω, να περάσεις μέσα από αυτά. Ήταν φοβερό. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τέλος, θέλω να μου πεις μια βαθμολογία από το 1 μέχρι το 10 για το περίπτερο. 1000 στα 10, πραγματικά. Ευχαριστούμε. Πώς ήταν η εμπειρία σου στον προσομοιωτή? Πάρα πολύ ωραία. Τα συναισθήματά σου πάνω στον αγώνα? Τέλεια, έχασα λίγο τον έλεγχο, αλλά τέλεια. Θα το πρότεινες και στους φίλους σου? Εννοείται, θα τους πω σε όλους να έρθουν. Στην εμπειρία πόσο βάζεις από το 1 στα 10? 11. Χαίρομαι, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα, πώς σε λένε? Με λένε Λιδία. Θέλω να μου πεις σήμερα τι δοκίμασες στο περίπτερό μας. Δοκίμασα τον προσομοιωτή, δοκίμασα το VR και το eye tracker. Θέλω να μου πεις από αυτές τις τεχνολογίες ποια ήταν η αγαπημένη σου και γιατί. Μου άρεσε πάρα πολύ ο προσομοιωτής. Ήταν πολύ ρεαλιστικό γιατί έτρεμε και το κάθισμα. Ήταν fun. Μου άρεσε πάρα πολύ το VR
Γιατί είχα τα τρία εισιτήρια και το Ιτράκι πολύ ωραίο με αυτή τη σειρά. Τέλος, θέλω να μας πεις ποια ήταν η εμπειρία σου από το 1 μέχρι το 10. 10 μετών. Εδώ να μας πεις γιατί. Μου άρεσε πάρα πολύ. Πρώτη φορά το κάνω. Δεν ήξερα τι να περιμένω. Δεν είχα expectations. Μου άρεσε full. Ευχαριστούμε πολύ. Δοκίμασα να οδηγήσω, πάρα πολύ ωραίο. Εντυπωσιακό, ήταν ακριβώς σαν να οδηγήσει την πραγματικότητα, αλλά με ένα πιο ωραίο αυτοκίνητο, με ένα Ferrari. Και στο τρακάρισμα είχαμε τις ωραίες δονήσεις μας για να καταλάβουμε πόσο επικίνδυνο είναι η οδήγηση. Για να προσέχουμε, να μην τρέχουμε, να οδηγάμε προσεκτικά, να έχουμε ασφάλεια, να μπορούμε να βάζουμε ζώνη σίγουρα όταν οδηγάμε. Εκεί ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Σου άρεσε? Ναι. Ήταν πολύ ωραία. Εδώ κάπου να πω ότι στο μυαλό των δικών μου των παιδιών, το παζάρι είναι ίσον το δικό σας το περίπτερο του Πανεπιστημίου. Είδα που ήμουν πάνω στη ράμπα και τύπαγα κάτι αντικείμενα. Μετά πήγα εκεί και ήταν τέλειο, σαν να έπαιξε εκείνο και ήταν λίγο δύσκολο. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου από όλα αυτά? Αυτό που χτύπαγα τα αντικείμενα. Με τα γυαλιά, κρατούσες 2 μπάλες στα χέρια. Ναι. Πόσο πολύ σου άρεσε από το 1 μέχρι το 10? 10. 10.